Πάμε λοιπόν να κάνουμε ένα unboxing από Yes Style που μόλις μου ήρθε. Ξεκινάμε με το Tir Hydro Boost Enzyme Powder Wash, το οποίο είναι ένα ενζυμικό καθαριστικό για απολέπιση της επιδερμίδας. Συνεχίζουμε με το Medicube PDRN Pink Peptide Serum, ένας ορός που έχει PDRN και πεπτίδια και είναι πολύ αντιγυραντικός. Εδώ έχουμε το Azelaic Acid και Exosome από VT, που είναι ένα λαδάκι καθαρισμού και ήταν το δώρο μου από το Yes Style. Συνεχίζουμε με ένα αγαπημένο προϊόν Brow Mascara από Peripera. Είναι πάρα πολύ ωραίο, κάνεις ένα πέρασμα και τα φρύδια σου φαίνονται μετά γεμάτα πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα. Έπειτα πήρα αυτήν εδώ την χτένα, η οποία έχει την εξής δυνατότητα να χτενίζεσαι και μετά να μπαίνουν μέσα τα δόντια και να μπορείς να φέρεις εύκολα τις τριχούλες. Όμως να σας πω ότι είναι λίγο σκληρή, θα ήταν ωραία για μασάζ στο κεφάλι. Έπειτα πήρα ένα ακόμη Peripera, αυτό το αγαπημένο μου, το Velvet. Το πήρα στην απόχρωση 30. Το έχω σε άλλες δύο αποχρώσεις, το αγαπώ. Έχει πάρα πολύ ωραία διάρκεια, δεν στεγνώνει τα χείλη, δείχνει ματ το αποτέλεσμα και κρατάει αρκετά. Επίσης, ένα ακόμη αγαπημένο μου κραγιονάκι είναι αυτά εδώ, οι μικρές καψουλίτσες. Τώρα εδώ έχω πάρει μια ενυδατική απόχρωση, όμως αν πάρετε τις ματ αποχρώσεις και αυτές έχουν πάρα πολύ καλή διάρκεια, είναι μικρούλικα, χωράνε στη τσάντα σας και μπορείτε να πάρετε πολλά γιατί είναι πάρα πολύ οικονομικά. Επίσης πήρα αυτό εδώ, το οποίο είναι Peel Off Lip Liner and Stainer, δηλαδή το βάζεις πάνω στα χείλη σου, περιμένεις να στεγνώσει, το αφαιρείς και μένει το χρώμα. Είναι πάρα πολύ ωραίο όταν θέλετε να έχετε διάρκεια και να μην έχετε το μυαλό σας συνέχεια πώς θα το ανανεώσετε. Εδώ τώρα φαίνεται πιο σκουρό, όταν το αφαιρούμε είναι κάπως λίγο πιο ανοιχτό. Αυτά ήτανε και χρησιμοποιώ